Γεια χαρά, είμαι ο Δήμο. Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο από τις Μαγικές Κουβέντες. Σε αυτό το επεισόδιο από τις Μαγικές Κουβέντες θα μιλήσουμε για το διαδίκτυο και κατά πόσο κάνει καλό ή κακό στο χώρο μας. Και όλο αυτό έχει να κάνει κυρίως με την δωρεάν εκμάθηση μαγικών κόλπων. Δηλαδή, κατά πόσο από τη στιγμή που οποιοδήποτε μπορεί να μάθει μαγικά κόλπα στο διαδίκτυο, αυτό κάνει καλό στην τέχνη. Προσωπικά θεωρώ ότι το διαδίκτυο δεν κάνει τόσο καλό στην τέχνη, μιας και θεωρώ ότι η εκμάθηση είναι δουλειά των δασκάλων. Γι' αυτό ίσως θα ήταν καλύτερα οι νέοι να βρουν κάποιο μέτρο να τους καθοδηγήσει παρά να βρίσκουν εύκολες απαντήσεις στο διαδίκτυο. Μέσω της καθοδήγησης ενός μέντορα, μέσω της βιβλιογραφίας και της βιντεογραφίας, ένας αναρχόμενος καλλιτέχνης πιστεύω ότι μπορεί να πάρει σοβαρή γνώση. Ενώ στο διαδίκτυο συνήθως αυτοί που προσπαθούν να διδάξουν μαγικά είναι και αυτοί που δεν την κατέχουν. Αυτό βέβαια πάλι αποτελεί τη δικιά μου προσωπική άποψη. Εσείς μπορείτε να διαφωνείτε. Και αυτό λοιπόν ακριβώς καλείστε να απαντήσετε στην ερώτηση του Νίκου Αλεξόπουλου. Πιστεύετε πως το διαδίκτυο με την ευκολία που παρέχει πληροφορία έχει επηρεάσει συνειδητικά την τέχνη μας? Το χώρο μας.